Λέω. Ναι. Gavrilik Vassiki, Athens Slowdown 2026, Scale Division, Workout 2642. Οκ. Μπάρα 15, 1,5, 2,5, 2 επί 5, 10. Είσαι έτοιμοι? Πατάω. 10, 7, 6, 3, 2, 1, μπες. Nice. Καλό. Ωραίο. Άλλο ένα. Ωραία, τέλος. Τις 5. Το νιώθεις, το έχεις, πώς είσαι? Πάμε 65. Ίσως στο 1-10. Έχεις 4, 3. Πού θες να μπεις? Κάνεις εδώ. Τέλειωσες. Πάμε. Πάμε από το τηλέφωνο. Πήρες το τηλέφωνο. Καλό. Άλλα 2. Άλλο ένα. Ωραίο. Ωραία. Έχεις 3 λεπτά ξεκούραση. Άντε. Πέτα την μπάρα, βάλα αυτή να έχεις χρόνο να αράξεις. Μπάρα. Πόση ώρα έχουμε? 15 είναι. Έχεις 2 και 45. 45? 2 και 45. 8 και 2 και 45. Τώρα θέλαμε ανεκδοτικά. Ναι. Πώς λέγεται μια θηλυκή πατερίτσα? Μητερίτσα. Τώρα έχει να κάτσει μέχρι αυτό να γράψει 5. Απλώς δεν μπορείς να διακόψεις το βίντεο για να μην... Α, αυτό το έχετε δει που κάνει Τζένσε. Είναι... Τι είναι αυτό, είναι σαν το σάκι που κάνει αυτό. Είναι... Όχι, έτσι χορεύουνε, είναι... Έχεις 2 λεπτά ακόμα. Αυτό είναι σωστά. Το σκούρο. Να σου πω αλήθεια, θα ήθελα μαύρο, αλλά δεν έχει μαύρο. Όχι το κινητό. Καλό είναι. Είναι καλό. Τα βλέπει αυτά ο Φρυτής, ρε, πας καλά. Άμα θα δεις ότι είσαι τελευταία με καλό χρόνο. Πόση ώρα έχουμε? 1 και 40. Αυτό το σκουπίδι θέλει να περάσει τα δευτερόλεπτα. 1,5. Κράτα τη δύναμή σου. Αυτό που στέλνουν από το άρθρο, είναι εφαρμογή. Θα σου δείξω μόλις γιατί δεν μπορώ να διακόψω το βίντεο. Το έχουν αυτοί προγραμματίσει και ναι, μπαίνεις μέσα στο εφαρμογή και το γράφεις. Την προηγούμενη φορά ξεκινήσαμε και επειδή χτύπησε το τηλέφωνο μου, είχαμε όλο. Γιατί είχα βάλει λειτουργία φτύσης, αλλά δεν είχα απενεργοποιήσει τις κλήσεις Wi-Fi. Και έφαγα κάτι κράξιματα, αλλά δεν πειράζει. Άρα δεν θα μην ενοχλείτε, ναι. 1. Έλα, το μην ενοχλείτε, δεν θα έφτανε. Όχι, έπρεπε να απενεργοποιήσω γιατί θέλει το Wi-Fi από την άλλη για να γράφει. 4-10. Εγώ θα είχα κόψει χορεύει. Έχεις 50, άντε. Κανόνισε. Άμα δεν το βγάλεις, έχεις ξύλο στο σπίτι. Τώρα εντάξει, δεν νομίζω.
Είναι στο σωστό εκεί 7-8 που είναι. Είναι στο Ωραία. Θες να σου λέω το χρόνο ανάμεσα ότι έχεις τόσο? Κάθε ένα λεπτό. Κάθε ένα λεπτό, οκ. 47, έχεις 10. Ωραία, μην ξεκινήσεις τώρα πολύ γρήγορα με τη συγχαρούμενη, κανόνισε. Μην γελάς, ξέρει ότι λέω. 3. Πάμε. Δεν ξεκίνα. Μιζέρια θέλω. Μιζέρια. Μπράβο. μέτρα. 21 τώρα. 21, 18, 15, 12, 19. Πάμε. 10. Άλλες 6. 3. 2. Έλα, 2 χεριές θα κάνεις. Άλλη μία. Πάμε. Έλα. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Άλλα 5. 17. 18. 19. 20. 1 ακόμα. 21. Τέλος. Δεκαοχτώ. Στα 2,5 λεπτά είσαι. Άλλες τόσες. 10. 2. Πάμε. Έλα. Άλλη μία. Άστο. Πάμε για 18. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13.
14, 15, 16, 17, άλλο ένα, 18, πας για τη μέση, είσαι στο 9.45, 15, έχει να κάνει 15, 12, 9. Έχεις 4,5 λεπτά. Πολύ καλή. Πάμε άλλες 6, 5, 2. πάμε. Μία. Έφυγες. Έφυγες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Έχεις 3 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα, αν μπορείς να ανεβάσεις. Δώσ' τα τώρα. 12 πάμε. Πάμε Βάσο. Τρία λεπτά. Όχι. Πάμε. Πάμε Βάσο. Άλλες 5. 4. 3. 2. Τράβα καλά. Τράβα. Έλα, 2 χεριές είσαι. Τέλος, έφυγες. 12, πάμε. Πάμε, έχεις 2 λεπτά και κάτι. Πάμε να τελειώσει. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, άλλο ένα, 12. Μπες για 9, έχεις πάνω από 1,5 λεπτό, θα βγει, έλα. Τράβα. Είσαι καλά, πάμε. Όχι. Άλλοι 6. Κράτα αριθμό. 5. Τράβα καλά. Πάμε. Τράβα καλά. 2, Τράβα καλά. 1. Μία είναι. Έφυγες. Τέλος. Πάμε, έχεις 45 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Ναι, τέλος. «20 κιλά».